Πώς? Έτοιμοι, πάμε. Είμαστε στο κανάλι La Linea, παρακαλώ πιστεύω ότι νιώθετε για αυτό το βραβείο μου κερδίσετε. Para Fumento de la canal NAN de la Josa de la Pena, Ecuador. Bueno, para mí, a personale, muchas gracias tu canal Nine, a personale del partido la afición. Πρώτα απ' όλα θέλει να ευχαριστήσει το κανάλι 9 που του δίνει την ευκαιρία να μιλήσει στον κόσμο. Θέλει να πει ότι είναι πολύ χαρούμενος που κέρδισε αυτό το βραβείο και να το αφιερώσει στη γυναίκα του και τα δύο του παιδιά. Πόσο πολύ κοπιάσατε για να φτάσετε μέχρι εδώ που είστε σήμερα? Solo voy pena de la María Dolores Ecuador. Salí fonamiento, sala del partido para mí, el todo la siento para el golazo, el gol. Αισθάνεται σαν να έχει βάλει ένα μεγάλο γκολ στην καριέρα του μετά από όλα αυτά και είναι πραγματικά πολύ χαρούμενος, πολύ χαρούμενος για ό,τι συνέβη. Γιατί επίσης ξέχασα, πέρασε πολύ δύσκολα για να φτάσει μέχρι εδώ και νιώθει τους κόπους του να ανταμείβονται αυτή τη στιγμή. Πώς επιδράει η ενέργεια του κόσμου πάνω σας? Energé por popolo. Bueno, segundo el popo, el pipola en mí, para personale, el segundo. Ο κόσμος τον κάνει να αισθάνεται πολύ δυνατά και είναι σαν μια δεύτερη δύναμη που τον βοηθάει να πάει στην κορυφή. Ευχαριστούμε για τις δηλώσεις, κύριε Γαλατιανέ. Μια αυτογραφία. Είμαστε από... Λοιπόν, βγάζει μια φωτογραφία. Σχεδόν αληθινό ήταν, αλλά είχε